Θα καλωσορίσω τον κύριο Απόστολο Λουδάκη. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλώς σας βρήκαμε, κύριε Σιλικάρδο. Είναι η πρώτη φορά που μας δίνετε ευκαιρία να συναντηθούμε στην εκπομπή, εδώ στην Πρώτη Θέση. Και αυτό γίνεται για την ανάγκη της ειδησιογραφίας και της επικαιρότητας, μιας και πλέον μπαίνετε στην κούρσα για το Δήμο Χερσονήσου και υπάρχει πλέον μια ιδρυτική διακήρυξη και ένα διακύβευμα, εκλογικό διακύβευμα, για το οποίο θα ήθελα να κουβεντιάσουμε. Θέλω να πω ότι ο Δήμος Χερσονήσου σήμερα είναι ένας εξαιρετικά δυναμικός δήμος στην Κρήτη, με βεβαίως ατμομηχανή τον τουρισμό, ο οποίος όμως έχει πληγεί ιδιαίτερα και έχει και πολλά ανοιχτά μέτωπα. Μπροστά λέω ότι έχει πληγεί ιδιαίτερα όχι από τον τουρισμό, από την πολιτεία και τις αποφάσεις της που στερούν έσοδα με διάφορους τρόπους από το ταμείο του, και παράλληλα έχουμε και το θέμα της βάσης των γουρνών που μπαίνει μέσα σε αυτό. Είναι ένας δήμος που ξεκινάει από το κατόφλι του αεροδρομίου Ηρακλείου, δηλαδή από την πόλη του Ηρακλείου, και πάει μέχρι το Σύσι σχεδόν. Και μπαίνει και μέσα στην ενδοχώρα για να δώσουμε τα όρια του. Και σε αυτό το Δήμο έχουμε αρκετές υποψηφιότητες μέχρι σήμερα. Από εκεί θα ήθελα να ρωτήσω, θα πάτε όλοι μέχρι τέλους? Πολλοί μνηστήρες. Κύριε Σιλικάρδο, το θέμα ποιοι θα πάνε είναι θέμα πολιτικό. Η δικιά μου υποψηφιότητα είναι μια πολιτική υποψηφιότητα. Έχει καθαρά πολιτικά χαρακτηριστικά. Τι σημαίνει? Ο μετασχηματισμός της στήρας αγανάκτησης και του καναμπέ σε πολιτική πρόταση. Γι' αυτό απευθυνόμαστε ειδικά στους ανθρώπους, στους νέους, οι οποίοι δεν εμπιστεύονται το πολιτικό σύστημα, δεν εμπιστεύονται τις αποξιωμένες πολιτικές και λογικές, οι οποίες είχαν κυριαρχήσει όλα αυτά τα τελευταία χρόνια στη Χερσόνησο. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που καταλαβαίνετε εσείς την ιδιαίτερη σημασία του Δήμου Χερσονήσου. Ο Δήμος Χερσονήσου είναι η παραγωγική μηχανή του νομού Ηρακλείου. Πίσω από αυτό το Δήμο κινείται μια τεράστια οικονομία, το οποίο δυστυχώς αυτό το πράγμα δεν το έχουν αντιληφθεί και αυτοί που διευθύνανε το Δήμο, αλλά και η πολιτεία και το κράτος. Το κράτος οφείλει να δώσει υποδομές σε αυτό το Δήμο. Οι υποδομές του Δήμου Χερσονήσου δίδουν προστιθέμενη αξία ήδη σε αυτό το αναπτυξιακό μοντέλο που υπάρχει στην περιοχή, στο παραγωγικό μοντέλο, στις επιχειρήσεις που έχουν εγκατασταθεί, μεγάλες, μεσαίες, μικρές, στον εμπορικό τομέα, στον τομέα των καταλυμάτων, στον τομέα των μεγάλων ξενοδοχείων κτλ. Και στον τομέα παράπλευρων λειτουργιών, όπως είναι το αγροτικός τομέας, ο οποίος μπορεί να συνδυαστεί. Εμείς, όσον αφορά τη δικιά μου υποψηφιότητα, είναι μια υποψηφιότητα ουσιαστικά ανατροπής ενός παρακμιακού μοντέλου, το οποίο μαθηματικά έχει ημερομηνία λήξη. Μαθηματικά οδηγεί στην απόλυτη καταστροφή. Δέστε, όσον αφορά το περιβάλλον και δέστε όσον αφορά το πώς μετασχηματίζεται η περιοχή της Χερσονήσου. Ένα μεγάλος μέρος των ξενοδοχείων ήδη είναι περιαστικά, είναι ημιαστικά ξενοδοχεία. Τον πετό πιέζει από πίσω. Και πιέζει με έναν τρόπο εντελώς ανορθόδοξο, άναρχο. Ακούτε πάρα πολλά χρόνια στρεβλή ανάπτυξη, στρεβλή ανάπτυξη. Αυτή είναι μια διαπίστωση η οποία είναι 30 χρόνια. Το θέμα είναι ποια είναι η πολιτική αυτή που θα δρετώσει τη στρεβλή ανάπτυξη. Ποιες είναι οι προτάσεις, διαπιστώσεις, καταγραφή. Αυτή, αν δείτε, η παθογένεια ενός συστήματος αυτοδιοικητικού γερασμένου, ξεπερασμένου από την εξέλιξη των πραγμάτων, ξεπερασμένου, αν θέλετε, από τη νέα εποχή, τις νέες τεχνολογίες. Ζούμε σε μια άλλη φάση, σε μια άλλη περίοδο, και πάνω απ' όλα είναι ξεπερασμένη για ένα πράγμα. Διότι είναι μια αυτοδιοικητή, αν θέλετε, αντίληψη, αυτοδιοικητική νοοτροπία, και αν θέλετε, και αυτοδιοικητικοί άνθρωποι, οι οποίοι προήλθαν από ένα συγκεκριμένο εργαλείο πολιτικό. Κύριε Λουδάκη, θέλω να το τελειώσω. Ναι. Αυτό το πολιτικό εργαλείο που έχει βάλει τα σημάδια της καταστροφής όχι μόνο για τον τόπο, αλλά συνολικά στη χώρα. Αυτό θέλουμε να αλλάξουμε. Γι' αυτό απευθυνόμαστε στη νέα γενιά, σε νέους ανθρώπους. Δεν απευθυνόμαστε μόνο στους επαγγελματίες, σε ένα επαγγελματικό, αν θέλετε, κατεστημένο της αυτοδιοίκησης. Το οποίο αυτή την ώρα, και θέλω να το επισημάνω αυτό, σας βγάζω είδηση. Αυτή την ώρα βλέπετε κάθεται και ψάχνει τον νικητή. Δεν έχει άποψη για την άλλη μέρα του Δήμου. Ψάχνει ποια είναι η παράταξη που θα κερδίσει να πάει. Αυτή είναι η πολιτική άποψη που κατατίθεται στην κοινωνία μέσα. Αυτό το καταλαβαίνετε? Καταλαβαίνετε τη σαπίλα, τη διαστροφή την πολιτική ανθρώπων που θέλουν να συμβάλλουν στην πρόοδο του τόπου, στην κοινωνία τους, και το κριτήριο είναι ποιος θα νικήσει. Έχετε δει πιο απαξιωτική αντίληψη? Το να επιλέγεις κάποιον συνδυασμό ή κάποιον επικεφαλής επειδή εκτιμάς ότι μπορεί να κερδίσει, αυτό θα έλεγα ότι θα πρέπει να ήταν όχι απλά το τελευταίο κριτήριο, αλλά μετά το τελευταίο κριτήριο. Δυστυχώς. Και αυτό αφορά και τις εθνικές εκλογές και τις ευρωεκλογές και τις αυτοδιοικητικές εκλογές και τις περιφερειακές εκλογές. Έφτασε στα αυτιά μου
μια πληροφορία και οφείλω να ομολογήσω ότι έχετε κάνει όλοι οι υποψήφοι ένα λάθος τις προηγούμενες μέρες και οφείλω να σας το πω. Κάνατε ένα ενδιαφέρον debate εντός εισαγωγικών, μακριά από κάμερες, στα μάλια πριν από λίγες μέρες. Έμαθα ότι είχε εξαιρετικό ενδιαφέρον από την πλευρά της συμμετοχής του κόσμου, αλλά και αυτά τα οποία υπόθηκαν. Έμαθα επίσης ότι βγήκαν συμπεράσματα. Δεν ήμουνα εκεί. Δεν ήταν κανένα, νομίζω, μέσο ενημέρωσης και οφείλω να σας πω ότι στο μερτικό, το δικό σας, δηλαδή στο μερίδιο που σας αφορά, θα έπρεπε να μας είχατε ενημερώσει και εσείς και οι υπόλοιποι. Θα είχε ενδιαφέρον. Ας είναι. Θέλω να πω όμως και να σταθώ σε κάποια πράγματα που πληροφορήθηκα ότι είχαν ιδιαίτερη βαρύτητα εκεί και θα μας δώσετε τη δυνατότητα, σε ό,τι σας αφορά, να δώσουμε απαντήσεις. Ρωτηθήκατε για ποιο λόγο μπαίνετε μπροστά σε αυτή τη μάχη και για ποιο λόγο σήμερα που η αυτοδιοίκηση βιώνει τις πιο δύσκολες μέρες της θέλετε να είστε υποψήφιος. Χαίρομαι καταρχάς, κύριε Κατσιλιγκάρδο, που πληροφορηθήκατε την επιτυχία αυτού του εγχειρήματος. Από φίλους το πληροφορηθήκατε. Ναι, από φίλους. Θα σας πω κάτι συμπληρωματικά. Το debate έγινε την ώρα που έπαιζε όφη με τον Παναθηναϊκό και η Μπαρσελόνα με τον Ολυμπιακό. Και είχε μια τεράστια προσέλευση και ειδικά από νεολαία. Παρόλα αυτά. Αξίζουν συγχαρητήρια στο φορέα, στους φορείς μάλλον, που έκαναν αυτό το debate. Και αυτό το debate πρέπει να φτάξει τουλάχιστον στα μεγάλα κέντρα του Δήμου. Πρέπει να ακουστούν ξεκάθαρα οι απόψεις κτλ. Όσον αφορά αυτό που με αφοράει. Επειδή τέθηκε το ερώτημα στους υποψήφιους, εγώ είπα κάτι. Για μένα, εγώ δεν είμαι επαγγελματίας της πολιτικής και βιολογικά δεν έχω περιθώρια για να γίνω επαγγελματίας. Εγώ, αν εκλεγώ δήμαρχος το 19, θα γυρίσω στη δουλειά μου. Θα γυρίσω στο σπίτι μου. Τι ασχολείστε, κύριε Λιβάκη? Κοιτάξτε, προέρχομαι από τον ιδιωτικό τομέα. Τελευταία βοηθούσα το γιο μου σε μια δικιά του επιχείρηση που είχε σχέση με εργασίες πρασίνου κτλ. Προέρχομαι από τον ιδιωτικό τομέα, δεν έχω καμία σχέση με το δημόσιο, παρά τις ευκαιρίες που μου δοθήκαν, παρά τις σπουδές μου κτλ. Τι έχετε σπουδάσει? Έχω τελειώσει οικονομικά, την ΑΣΟΕ, έχω κάνει μεταπτυχιακό στο Πανεπιστήμιο της Ναντέρ και στην École des Hautes Études στο Παρίσι. Είναι γύρω από την αγροτική οικονομία και διεθνές εμπόριο. Πάνω σε αυτούς τους τομείς είχα εξειδικευτεί, είχα περάσει και από την Ευρωπαϊκή Ένωση κάποια περίοδο. Ήταν ένα περιβάλλον το οποίο δεν ήταν ιδιαίτερα συμπαθητικό σε μένα και επέστρεψα στην Ελλάδα. Πήγα στο χωριό μου, αν θέλετε ήταν μια προσωπική επιλογή καθαρά να επιλέξω να ζήσω στο χωριό μου, να ζήσω σε αυτή την περιοχή. Το χωριό μου είναι το παραδοσιακό χωριό της Χερσονήσου, το οποίο ήταν αν θέλετε μια επιλογή ζωής. Ήταν ένα μοντέλο ζωής που τέριαζε περισσότερο σε μένα, ερχόμενος από μια μεγάλη πόλη όπως το Παρίσι, όπου εντάξει με είχε συγκινήσει ιδιαίτερα, αλλά δεν ήταν ένας χώρος που μου έδινε τη δυνατότητα να ζήσω για όλη μου τη ζωή. Πάμε λοιπόν, γιατί μπαίνετε σε αυτή την κούρσα, αυτή τη δύσκολη χρονική στιγμή? Κοιτάξτε, σε αυτή την κούρσα, ειλικρινά μπαίνω, καταρχάς δεν μπήκα τώρα σε αυτή την κούρσα. Σε αυτή την κούρσα μπήκα με τον Νίκο τον Πελιβάνη στις εκλογές τις τελευταίες. Ναι, αλλά τώρα είστε επικεφαλής. Ναι, είχα μπει τότε στο ψηφοδέλτιό του, έδωσα μάχη πραγματικά. Πολιτική μάχη για να μπω στο Δημοτικό Συμβούλιο. Στο Δημοτικό Συμβούλιο έχω γράψει τη δικιά μου ιστορία, η οποία είναι μια ιστορία η οποία φαίνεται στα πρακτικά του Δημοτικού Συμβουλίου, στις προτάσεις που κατέθετα. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε, εμένα προσωπικά αυτή η κατάσταση της κρίσης, της γενικής κρίσης, και όχι, αν θέλετε, τόσο της οικονομικής, όσο της πολιτικής και ηθικής κρίσης, η οποία μας στείλει σήμερα τον τόπο, αν θέλετε, αυτό είναι το ερέθισμα. Και να σας πω κάτι. Και αυτό το είπα ξεκάθαρα. Δηλαδή, βλέποντας όλο αυτό το πράγμα, σε ρωτάνε πολλοί άνθρωποι, πού πας να μπλέξεις? Σε ένα Δήμο ο οποίος μπορεί να αύριο το πρωί να έχει χρεοκοπήσει. Ο κίνδυνος της χρεοκοπίας είναι υφιστάμενος. Είναι αλήθεια ότι στο debate είπατε πάω να κάνω μια τρέλα? Ναι, πάω από τρέλα εκεί. Ναι, το είπα αυτό. Είπα ότι είναι μια προσωπική τρέλα, διότι σε μια συγκεκριμένη ηλικία πήρα μια τέτοια απόφαση. Και η απόφαση πού γίνεται τρέλα? Γίνεται τρέλα ότι εγώ έχω ξεκαθαρίσει την κοινωνία, θα το ξεκαθαρίσω σε όλες τις εκπομπές, σε όλες τις εμφανίσεις που θα κάνω, σε όλες τις συναντήσεις με την κοινωνία, με τους πολίτες, ότι εγώ δεν έχω καμία διάθεση να διαχειριστώ. Δεν έχω καμία διάθεση ειδικά να διαχειριστώ ένα μοντέλο παρακμιακό από όλες τις μορφές. Και αν θέλετε, η σημαντικότερη πλευρά αυτής της παρακμής μπορείτε να τα αλλάξετε όμως. Ναι.
Πιστεύω ότι... Γιατί εδώ ακούμε ότι κάποια πράγματα, ειδικά στον Καλλικράτη, αποφασίζονται και έρχονται κομμένα και ραμμένα απλά για να μπουν σε ένα τραπέζι πάνω και να πούμε ότι εμείς θα το τοποθετήσουμε εδώ, ο Λουλουδάκης θα το βάλει πιο εκεί, ο άλλος θα το βάλει πιο παραπέρα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο ψέμα, αν θέλετε, των πολιτικάτων της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δεν θέλω, επειδή είναι προεκλογική πέρα, να σας αναφερθώ σε γειτονικούς δήμους τι γίνεται. Αν βλέπετε ένα οργασμό και την κινητικότητα, τα περιφερειακά προγράμματα που δοθήκανε στους δήμους την περίοδο αυτή την τελευταία από την περιφέρεια είναι τα μεγαλύτερα που υπήρξαν ποτέ. Την ώρα της κρίσης. Το θέμα είναι ποιος τα πήρε και πώς τα πήρε και γιατί τα πήρε. Καταλάβατε. Είναι κάτι, αν θέλετε, που θέλει να δικαιολόγησει την αδράνεια και την απραξία. Την άγνοια, αν θέλετε. Γιατί το στοιχείο της άγνοιας υπάρχει. Είναι ένα πολιτικό σύστημα το οποίο λειτουργούσε με μια λογική των δημοσίων σχέσεων. Είναι γνωστός μου υπουργός, πάω να φέρω ένα κεφάλαιο. Αλλάξαν οι εποχές, κύριε Σελιγάρδο. Σήμερα πρέπει να πας με επιχειρήματα, με μελέτες. Αν θέλετε, να δικαιολογήσεις ότι αυτό που επενδύεις έχει ένα πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα. Δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή. Δέστε όλες τις υποδομές στο Δήμο Χερσονήσου. Να ξεκινήσουμε από τους κόμβους του παλιού εθνικού δρόμου. Να πάρουμε το διαμέρισμα της ανάληψης. Θέλετε να πάμε να δούμε τους αρχαιολογικούς χώρους. Μην τα δούμε αυτά, γιατί έτσι κι αλλιώς θα αποτελέσουν την ατζέντα μιας προεκλογικής συζήτησης που θα ξεκινήσει σε περίπου 20 μέρες. Είμαστε 52 μέρες πριν τις εκλογές. Άρα 30 μέρες πριν αυτό θα αποσαφινιστεί. Θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο όμως εδώ, που για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έχετε μια ιδρυτική διακήρυξη που φαίνεται να παρεμβαίνει. Τι ακριβώς λέει στα πράγματα, στις εξελίξεις, στην κοινωνία, στους πολίτες? Τι λέει αυτή η ιδρυτική διακήρυξη? Το βασικό που λέει η διακήρυξη είναι το εξής. Πρώτον, απευθυνόμαστε στους πολίτες και τους μεταφέρουμε ένα μήνυμα, κυριολεκτικά μήνυμα. Και τους λέμε έξω από το νέο αν θέλετε, από την τάση που υπάρχει, ειδικά στο Δήμο της Χερσονήσου, έντονα, να αναπαραχθεί ένα σύστημα του νέου δικομματισμού, το οποίο τρέχει να διεισδύσει την τοπική αυτοδιοίκηση. Δηλαδή, μακριά από δύο πράγματα. Στην περιοχή της Χερσονήσου τώρα. Φυσικά, και να σας πω και κάτι, για να δείτε την απαξίωση, την πολιτική απαξίωση. Συγκεκριμένος κομματικός φορέας που στηρίζει κάποια κίνηση πολιτών. Να καταλάβετε τη λογική, όχι αυτών που φύγανε, αυτών που θέλουν να έρθουν. Έκανε μία συγκέντρωση προχθές στην αμερικάνικη βάση, πήγαν 60 άτομα. Οι 30 ήταν το Ηράκλειο. Ξέρετε το δελτίο τύπου τι έλεγε? Ότι το πλήθος του κόσμου που συνέρευσε δεν το έβαζε η αίθουσα. Καταλαβαίνετε. Μιλάτε, λέμε με ονοματεπώνυμα. Ονόματα την κίνηση πολιτών, την οποία στηρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ. Του κυρίου Χαλκιαδάκη. Δεν είχε κόσμο. Αντί να προβληματιστούν γιατί δεν ήρθε κόσμος. Και εγώ έκανα μια συγκέντρωση στην Επισκοπή, η οποία δεν ήταν η αναμενόμενη. Θα πάμε στα καφενεία, θα πάμε στις καφετέρειες, θα nos συναντήσουμε μέσω του διαδικτύου νέων τεχνολογιών, θα μιλήσουμε με τον κόσμο. Αλλά δεν μπορούμε να χαιρόμαστε. Ξέρετε, αυτή η αναπαραγωγή της προπαγάνδας που σου θυμίζει την εποχή του Μπερσίμου, όταν προσπαθούσαμε μια πολιτική συγκέντρωση των 10.000 να την κάνουμε των 100.000, όταν διαφαίνεται σε ένα κόμμα που φέρνει νέες ιδέες, νέες ελπίδες, καταλαβαίνετε τι σημαίνει για τον τόπο? Εγώ εξοργίστηκα κυριολεκτικά και αυτή την οργή, αν θέλετε, τη βγάζω, διότι νέοι άνθρωποι, νέες ιδέες, υπόσχονται πολλά πράγματα σε μια ώρα ενός συνολικά καταστρεμμένου κοινωνικού και πολιτικού τοπίου. Αυτή η μορφή της προπαγάνδας εμένα με συγκλώνησε. Κυριολεκτικά με συγκλώνησε. Και αν θέλετε, εδώ είναι και οι κόκκινες γραμμές για οποιαδήποτε συνεργασία. Είναι η πρώτη κόκκινη γραμμή, την οποία τουλάχιστον η παράταξη και οι άνθρωποι που με στηρίζουν, η ομάδα μας με τους οποίους συναποφασίζουμε, είναι η πρώτη κόκκινη γραμμή που έχουμε βάλει στον κομματισμό στην τοπική αυτοδιοίκηση. Δεύτερη κόκκινη γραμμή έχουμε βάλει σε μία τάση η οποία προσπαθεί να αναπαράγει το παλιό. Έρχεται με νέα παιδιά, ειδικά στην περιοχή της Χερσονήσου. Νέα παιδιά, ξέρετε, πότε προλάβανε και δασκαλευτήκανε στους μεθόδους που χρησιμοποιούσε το παλιό σύστημα και κουβάλανε νέες ιδέες. Δηλαδή, πέστε μου, ποιος είναι πιο νέος, ο Μπουτάρης με το σκουλαρίτσι ή ένας νέος Γιάπης 25 χρονών που εμφανίζεται με απόψεις και το μόνο που προβάλλει είναι το κουστούμι του, τη μάρκα του πουκαμίσου, τον παπουσιό, και προβάλλει την ηλικία του. Δεν είναι η ηλικία το καθοριστικό. Καθοριστικό είναι η αντίληψη συνολική, η βαθιά αντίληψη που έχει γύρω από τα πράγματα. Και πάνω απ' όλα γύρω από την κοινωνία. Πού θα κριθεί το, αν και είναι πολύ νωρίς,
το ποιοι τελικά θα φτάσουν στην ώρα της κούρσας. Να σας πω, διότι τώρα θα έλεγα ότι τα επιτελεία των υποψηφίων, μικρά ή μεγάλα, προετοιμάζονται και βλέπουν, μετρούν δηλαδή, το πόσο εφικτό είναι να κατέβουν στην εκλογική μάχη. Δεν είναι ξεκάθαρο αυτό. Βλέπω ότι είναι 6 άτομα στη Χερσόνησο. Θα σας κάνω μία πρόβλεψη. 6 δεν είστε. Ναι, πόσοι θα πάνε? Θα σας κάνω μία πρόβλεψη. Οι δύο συνδυασμοί στους οποίους έχουν παιδίσει δύο κομματικοί μηχανισμοί συγκεκριμένα δεν θα πάει. Τουλάχιστον ένας δεν πρόκειται να πάει. Δεν υπάρχει περίπτωση να καταγράψει μονοψήφιο νούμερο μία παράταξη που στηρίζεται από ένα συγκεκριμένο κόμμα το οποίο φιλοδοξεί. Πάλι λέτε για το ΣΥΡΙΖΑ. Ακριβώς. Άρα, εγώ πιστεύω ότι αυτή η παράταξη είναι τη σημερινή μορφή, δεν υπάρχει ούτε μία περίπτωση. Μάλιστα. Θα είναι κάτι εγκληματικό για την ίδια. 5 λοιπόν από τους 6. Λοιπόν, και η άλλη υποψηφιότητα, δεν μην αναφερθούμε ονόματα, στην οποία υπάρχει, αν θέλετε, δεν θέλω να πω κομματική στήριξη, όπου υπάρχει έντονη κινητικότητα πολιτικών γραφείων για να βρουν υποψηφίους από συγκεκριμένο κομματικό κόμμα. Πιστεύω ότι ούτε αυτή έχει τη δυνατότητα να φτάσει, ή αν φτάσει θα υποστεί μια μεγάλη ήττα. Πολύ μεγάλη ήττα. Πιστεύω ότι από τους 3 άλλους συνδυασμούς, εκεί πέρα θα κρυθεί το παιχνίδι. Στους 3 άλλους συνδυασμούς. Ξέρετε, εγώ το ρωτώ ναι, με μια απλή αριθμητική σκέψη. Ναι. Πόσους θα πρέπει να έχει ο καθένας συνδυασμός στο δυναμικό του για να κατέβει σε εκλογές? 142. 142 επί 6 μας κάνει 4-6-24, είναι 850 άτομα. Ακριβώς. Πού θα βρεθούν 850 άτομα σε ένα δήμο όπως αυτός της Χερσονήσου? Εδώ αγωνιούν και δεν ξέρουν αν θα κλείσουν τελικά στο Ηράκλειο, που είναι 4. Το λέω έτσι πολύ απλά. Σε μια δεξαμενή 173.000 κατοίκων. Και αγωνιούν οι 4 πώς θα πάνε να κλείσουν ψηφοδέλτια. Πώς θα πάτε στη Χερσόνησο 6? Κύριε Σιλιγάρδο, παίρνετε το πλαφόν. Παίρνετε το πλαφόν του μάξιμου. Υπάρχει το πλαφόν του μίνιμου. Δηλαδή το κουκουέ συγκεκριμένα, που κατεβάζει η λαϊκή συσπήρωση, δεν έχει πρόβλημα να φτάσει στους 140. Θα πάρει το μίνιμου, θα βρει κάποιους φίλους, συγγενείς κτλ. Και θα κάνει το μίνιμου για να κάνει μια πολιτική παρουσία, να καταγράψει μια συγκεκριμένη δύναμη. Αυτό είναι. Εδώ πέρα. Μα αυτό είναι το ζητούμενο τελικά. Ναι, δεν είναι να καταγράψουν ακριβώς τα κόμματα ακριβώς μια πολιτική δύναμη. Ακριβώς. Δηλαδή τι έχει το Α ή το Β κόμμα στη Χερσόνησο, στα Μάλια, στην Επισκοπή και πάει λέγοντας. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Αυτή είναι μια αντίληψη πολιτική με την οποία εγώ διαφωνώ, αλλά είναι μια αντίληψη η οποία θα μπει μέσα στην κρίση της κοινωνίας. Κοιτάξτε να δείτε. Όσον αφορά τη δικιά μας ομάδα, τη δικιά μας παράταξη, εμείς τις επόμενες μέρες θα βγάζουμε το ψηφοδέλτιο κατά περιοχή. Τα ψηφοδέλτια δικά μας βγαίνουν μέσα από συγκεκριμένες δημοκρατικές διαδικασίες, συλλογικής δράσης, συναντήληψης. Στα Μάλια έχουμε ολοκληρώσει ήδη αυτή τη διαδικασία και θα δώσουμε το ψηφοδέλτιο όχι σαν ένα σωρό ονομάτων, αλλά σαν τα ονόματα που θα συμμετέχουν στο τοπικό ψηφοδέλτιο και στο κεντρικό ψηφοδέλτιο. Στα Μάλια. Στα Μάλια. Τελειώνουμε με το Δήμο Μαλίων. Ερχόμαστε στο Δήμο Χερσονήσου αμέσως μετά. Την Κυριακή πιθανόν να προκύψει μια συνάντηση των υποψηφίων της Χερσονήσου στους συνδυασμούς, με τους συνδυασμούς, με κάποιους υποψηφίους από την ομάδα του ΓΟΓΟΝ με την οποία έχουν ξεκινήσει διαδικασίες και συζητήσεις. Δηλαδή, μέσα σε 15 μέρες, μέσα από αυτή τη διαδικασία θα ολοκληρώσουμε. Τα εμπόδια που έχει όσον αφορά η δικιά μας ομάδα, και εδώ θέλω να στείλω ένα μήνυμα, τα εμπόδια είναι στα μικρά χωριά της ενδοχώρας. Στα μικρά χωριά της ενδοχώρας είναι 2-3 οικογένειες οι οποίες καθορίζουν. Η ενδοχώρα, σαν ένας χώρος, αν θέλετε, που έχει οικονομική δραστηριότητα πολύ μικρότερη από το παραλιακό μέτωπο κτλ. Δηλαδή, άνθρωποι κατεβαίνουν, δουλεύουν διάφορες δουλειές, ξενοδοχοϊπάλληλοι. Πάρα πολλοί βρίσκονται αυτή τη στιγμή στον τομέα της καθαριότητας του εργολάβου. Λοιπόν, έτσι μέσα από το σύστημα το πελατειακό το οποίο έχει λειτουργεί εδώ και χρόνια, υπάρχει μια προτεραιότητα σε αυτή την παράταξη, η οποία στηρίζεται από τον αυτοδιοικητικό μηχανισμό, τον υφιστάμενο. Αλλά αυτό είναι, θέλω να στείλω ένα μήνυμα στην ενδοχώρα. Η ενδοχώρα έχει αξιοπρέπεια, έχει περηφάνεια. Η ενδοχώρα είναι εγκαταλειφθεί. Η ενδοχώρα έχει μια δύναμη, έχει μια δυναμικότητα μοναδική. Και πρέπει να προσεγγίσει αυτές τις εκλογές μέσα από ένα αυτοδιοικητικό αναπτυξιακό λόγο. Ωραία. Δεν έχουμε χρόνο περισσότερο. Παραπέμπω όμως στην περίοδο όπου θα τεθούν επιτάπητος τα θέματα αυτά και εκεί θα έχετε τη δυνατότητα κι εσείς και οι λοιποί που θα φτάσουν στην αφετηρία για την κούρσα να τα βάλετε επιτάπητος και βεβαίως να πείτε πολλά περισσότερα. Πριν κλείσουμε με το βίντεο κλιπ του Κώστα του Αντωνακάκη, όπως κλείνουμε κάθε άλλωστε Τρίτη και Πέμπτη στην ενότητα αυτή, θέλω να ευχαριστήσω θερμά
τον κύριο Απόστολο Λουδάκη που ήταν εδώ κοντά μας και σήμερα. Θέλω να ευχαριστήσω τις μικρές και μεγάλες επιχειρήσεις που υποστήριξαν και σήμερα τη 2ωρη τηλεοπτική μας επικοινωνία, τους καλεσμένους μου, τους υπόλοιπους που πέρασαν σήμερα από εδώ, όλους εσάς πάνω απ' όλα, τους συνεργάτες μπροστά και πίσω από τις κάμερες και τους μεγάλους υποστηρικτές αυτής της εκπομπής που είναι ο Όμιλος Εταιρείων Καράτζη ΑΕ, η Neon Energy και τα προϊόντα από τον κλάδο τροφίμων μέσα από μια νέα 100% κριτική εταιρεία, τις μαρμελάδες Mama Made. Αύριο πάλι μαζί, λίγα λεπτά μετά τις 3, με επίσης πολλά θέματα, πολλά πρόσωπα, τις στήλες μας και την επικαιρότητα που δεν παραλείπουμε ποτέ να παρακολουθούμε καρέ-καρέ. Σας ευχαριστώ πολύ, στο επανειδήν.